Ξέραμε τη βαθμολογία, ότι η βαθμολογία ήταν πάνω από 90, ήταν κοντά στο 100. Ναι. Βέβαια, είμαστε και οι διεκδικητές, οι μοναδικοί διεκδικητές του γεωθερμικού. Είμαστε βέβαιοι ότι θα το πάρουμε. Ναι. Ως Δήμος αναφέρομαι. Αυτό περιλάμβανε, στην πρόταση μέσα, περιλάμβανε και συγκεκριμένες δεσμεύσεις του Δήμου ότι θα κάνει κάποια έργα αξιοποίησης της γεωθερμίας. Και πράγματι στη σύμβαση του Συμβούλου περιλαμβανόταν και η τηλεθέρμανση. Η τηλεθέρμανση δηλαδή προς δύο κατευθύνσεις. Η μία είναι που θα πήγαινε να δώσει θερμότητα στον πολυχήντα μέσα τον ίδιο και στον οικισμό, στα δημόσια κτίρια και σε ιδιωτικά κτίρια, με προοπτική όσο αυξάνεται το ενδιαφέρον να μπορεί να δοθεί. Και ο δεύτερος άξονας θα πήγαινε, ο δεύτερος κλάδος θα πήγαινε στο Ξηρόκαπο μέσα να δώσει θερμότητα στα θερμοκήπια. Αυτά που υπάρχουν και αυτά που μπορούν να αναπτυχθούν. Ο Ξηρόκαπος είναι μια έκταση 800 στρέμματα. Λοιπόν, εγώ ήταν πλέον ενεπλάκην με την περιφέρεια και είδα το πρόγραμμα το καινούριο που υπάρχει και τι δυνατότητες υπάρχουν. Πραγματικά διαπίστωσα εκεί ότι υπάρχουν χρήματα να χρηματοδοτηθούν αυτά τα project. Δηλαδή μέσα από την περιφέρεια. Μέσα από την περιφέρεια. Υπάρχει δυνατότητα, όλο αυτό το project είναι 14 εκατομμύρια. Είναι δύσκολο ο Δήμος να βρει χρηματοδότηση από κάπου αλλού, αλλά μπορεί να μπει μέσα στην ομπρέλα της περιφέρειας σε ένα μεγάλο έργο το οποίο θα φτάσει μέχρι 30 εκατομμύρια, όπου μέσα θα είναι και τα 14 εκατομμύρια της τηλεθέρμανσης. Άρα είναι μια κλασική περίπτωση, θα έλεγα, όπου η περιφέρεια με το Δήμο συνεργάζονται, δηλαδή ο Δήμος οριμάζει έργα, τα μελετάει, τα οριμάζει, η περιφέρεια διαμορφώνει ευρύτερο πλαίσιο πολιτικής που τα εντάσσει μέσα και δίνει τη χρηματοδότηση. Σε αυτή τη φάση είμαστε. Εάν όλα πάνε καλά και εκλεγεί η παράταξη του κ. Μουτζούρη, αυτό το project θα προχωρήσει γρήγορα και καλά. Υπάρχει μια πρόταση διαμορφωμένη που χρειάζεται να οριστικοποιηθεί η μελέτη. Περιλαμβάνει μια συνολική παρέμβαση στον κόλπο, η οποία τι είναι? Προστατεύει τους βιοτόπους εκεί που υπάρχουν προβλήματα ρύπανσης. Αναδεικνύει τους οικισμούς που είναι γύρω-γύρω από τον κόλπο. Αναδεικνύει τους αρχαιολογικούς οικισμούς που υπάρχουν. Αναδεικνύει και δίνει τη δυνατότητα με πιο οργανωμένο τρόπο να γίνει το bird watching. Αναδεικνύει την περιπατητική διαδρομή με ποδήλατο να πάνε γύρω-γύρω από τον κόλπο. Γίνεται μια ψηφιακή καταγραφή όλου του κόλπου, ούτως ώστε να μπορεί κανείς και σε απόσταση, δηλαδή εκτός νησιού, να μπορεί να έχει εικόνα ποιος είναι ο κόλπος και τι μπορεί να πάει να δει εκεί. Θα αναδεικνύει συνολικά τα αλλιεύματα του κόλπου, όχι μόνο τη σαρδέλα. Αυτό είναι η βάση για να αναπτυχθεί η γαστρονομία του κόλπου. Η περιφέρεια έχει ένα πρόγραμμα αναπλάσιων περιοχών, είναι γύρω στα 7 εκατομμύρια. Η παρέμβαση συνολικά στοχευμένα στον κόλπο. Ναι. Επομένως, ο Δήμος πρέπει εκεί να οριμάσει τις μελέτες αυτές και όταν βγει, που θα βγει πάρα πολύ γρήγορα από την περιφέρεια, να μπορέσει να διεκδικήσει να πάρει τα λεφτά αυτά. Τη δική μου δουλειά που έγινε τη βρίσκω μπροστά μου από τη μεριά της περιφέρειας.